ηθοποιοί και εσείς, παιδιά? Δεν πειράζει. Και θέλετε να κάνετε την ιδέα σας παράσταση. Και τι λέτε, πώς θα το καταφέρετε? Στο Scratch Night του Pop Theater Festival! Βρες μια ιδέα για παράσταση. Κάνε αίτηση στο Scratch Night, φτιάξε τα 15 λεπτά και έλα να την παρουσιάσεις στο... Τι 15 λεπτά? 15 λεπτά. 15 λεπτά. Τι είναι αυτά? 15 λεπτά. Τι 15 λεπτά? Τι πάνω από 15 λεπτά? Κάτσε. Μπομπ, μισό λεπτό, εδώ τα χαλάμε. Μισό λεπτό. Μπομπ, αυτό είναι μια βασική παραδοχή της νευτόνιας μηχανικής. Κατά τον Einstein, στην ειδική θεωρία της σχετικότητας, οι μετρήσεις χρονικών διαστημάτων εξαρτώνται από το σύστημα αναφοράς στο οποίο γίνεται η μέτρηση. Τι είπες, ρε? Και έρχεται δηλαδή ο άλλος και σου λέει 15 λεπτά. 15, τελικά τι είναι ο χρόνος? Ποιος τον ορίζει το χρόνο? Μα αυτό λέω, τελικά Πώς τι τον είναι ο ορίζει? χρόνος? Έχουν γράψει κάτι σχετικό. Τελικά τι είναι ο χρόνος? Φανταστείτε, ο χρόνος να ήταν κυκλικός. Τι? Ναι, να επαναλαμβανόταν συνέχεια χωρίς σταματημό. Ή αλλιώς μπορεί, ας πούμε, αντί να πηγαίνει προς τα μπροστά, να κυλάει προς τα πίσω. Καταπληκτικό. Ή φανταστείτε ο χρόνος να είναι ακίνητος. Δηλαδή, φανταστείτε στάλες βροχής παγωμένες στον αέρα. Ωραία, το έχω. Φανταστείτε ο χρόνος να ήταν ένα ειδόνι. Έλα, Γιάννη. Τι είναι, δεν ήταν καλό? Είναι πολύ καλό. Πολύ ωραία δουλειά του πά. Τι είναι, παιδιά? Άλλο είναι αυτό. Φιλαράκι. Μια παράσταση βασισμένη στα όνειρα του Einstein, του Alan Lightman. Είμαστε η ομάδα Όμορος και θα σας μιλήσουμε για το χρόνο. Θα έχουμε και σωματικό θέατρο.